Hello. Γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Κάτσε να βλέπω στην κάμερα. Γεια! Νομίζω καλά είμαστε. Ναι. Περίπου. Εντάξει, όσοι δεν το καταλάβαν από τον τίτλο, πάλι Outlast. Ναι. Πάλι Outlast. Πάμε να Πάλι τερματίσουμε. θα αρχίσω να βρίζω. Ελπίζουμε να το τερματίσουμε. Ελπίζουμε. Θα το τερματίσουμε στις δευτές. Μέχρι τις 5 θα παίζουμε σήμερα. Έλα, το έχω. Καλά είμαστε. Κάτσε να ανοίξουμε και το Outlast. Τι έγινε? Γδάρε τους γαρέκλα. Κάτσε πάμε εκεί. Το είχαμε αφήσει σε καλό σημείο. Πού το είχαμε αφήσει, δεν θυμάμαι. Σε μια αυλή θυμάμαι εκεί πέρα με μια πορτούλα. Α, ναι, τι ωραίο το σημείο. Και ξέρεις τώρα πας στην πορτούλα, ανοίγεις την πόρτα, τελειώνει το παιχνίδι. ναι. Αυτό ήταν το live, τελείωσε. Αν κρατήσει υπερβολικά λίγη ώρα να παίξουμε κι άλλο. Πιστεύω ότι δεν κρατήσει λίγη ώρα, μάλλον έχει ακόμα αρκετό. Πιστεύω. Μετά ξεκινήσουμε το δούμε. κανονικό του Outlast. Ναι. Βλέπουμε, ναι, καλά, θα θέλεις. Το κανονικό το έχω τερματίσει, ρε φίλε. Δεν πειράζει. Στο κανάλι Όχι, κανάλι. όχι, μόνο. έχει διαφορά. Εντάξει. Δεν το ξαναπεί αυτό το πράγμα. Εκεί βλέπετε πόσα λεφτά έχει διάσει τη μητρέα στο Steam. Δεν βλέπουνε. Α. Συγγνώμη, δεν θα βάζα και την οθόνη. Κάτσε, περίμενε. Πού το Outlast. Να το. Εδώ. Μόνο φωνή έχει. Μόνο εμείς είμαστε. Ωραία. Εντάξει, θέλω λίγο να τεστάρω μετά εδώ πέρα να δω πώς ακουγόμαστε. Οπότε θα μας ακούτε δύο φορές για λίγο να δω τι ήθελα να ακούσω. Έχουμε εδώ μια οθόνη, ένα κινητό που βλέπουμε. Ναι, να βλέπουμε κι εμείς πώς είμαστε και αν ακούτε σωστά. Για μισό λεπτό. Θέλω λίγο να τεστάρω μετά εδώ πέρα να δω Μια χαρά είναι. Εμείς ναι. Μας ακούτε δύο φορές για λίγο να δω. Το παιχνίδι θέλω να δω, μήπως είναι πολύ μετά. Μια οθόνη, ένα κινητό που βλέπουμε. Ναι, να βλέπουμε κι εμείς πώς είμαστε και αν ακούτε σωστά. Για μισό λεπτό. Θέλω λίγο να τεστάρω μετά εδώ πέρα να δω. Μια χαρά είναι. Σωστά είναι. Εντάξει, σωστά είμαστε λογικά. Για πάμε να δούμε. Τώρα ποιο ήταν, ρε φίλε, το load? Από το load το βρίσκαμε. Ναι, load. Όπα, ήρεμα. Ημερομηνία θυμίσω. Πότε παίξαμε τελευταία φορά? Λοιπόν, λογικά πιο κοντινή. ημερομηνία. Την τελευταία. Ναι, λογικά. 18, 17 είναι μετά. Ωραία, άρα. Άρα 18 είχαμε. Νομίζω ναι. Ναι, Φυσικά το είναι, θυμάμαι τελευταίο το live που τελειώσαμε ήταν 18 κάτι, ναι. Για πάτα αυτό. Αυτό. Ναι, για πάτα. Πάτα load. Όπα. Νόμιζα κράσαρε. Όχι, εντάξει. Μισή ακόμα δεν δείχνω τέτοιο. Λες να πατήσω F9 να δείξει το live stream. Ή F10. Θα μάθουμε τώρα, περίμενε. Αχ. Ωχ, Παναγία μου. CCTV, wow. Τέρμα είναι. Τέρμα το έχεις. Κάτσε να εσύ δεν εμφανίσω. Α, το βλέπουνε. Άρα έπιασε το F10. Κομπλέ. Εντάξει, πάμε. Εδώ πως πάει εκεί. Κομπλέ φαίνεται. Λίγο γρήγορα είναι το sensitivity. Ναι, το έχω καταλάβει. Αν θες να το ρυθμίσουμε. Αν θες να το χαμηλώσεις. Κάτι λίγα. Look sensitivity, να το χαμηλώσω. Ωραία. Καλύτερα. Ναι, αρκετά καλύτερα. Εσύ δεν ξέρω, βλέπω λίγο σαν να έχει κόλλημα λίγο εκεί πέρα. Αν και δεν παίζει να έχει. Όχι, ήταν το sensitivity. πάμε. Το πιάνει και εκεί. Ανεβαίνουμε, ανοίγουμε την πόρτα, ναι. Ωραία. Τι είναι αυτό, όπα. Τι λέγαμε, εμείς θα τελειώσει το είσαι. παιχνίδι. Όποτε βλέπετε έχει. Πολύ. Ναι, θα βγούμε έξω. Εδώ μεσή λογικά έπαιρνα από εδώ μέσα έτσι. Νομίζω. Α, ακόμη είναι κουτσός ρε φίλε, ναι. Α, ναι. Για όσοι δεν το έχουν δει την προηγούμενη φορά, ένας ψυχοπαθής μας είχε πιάσει εκεί πέρα, μας είχε βάλει να μας κάνει ανατομία. Ναι, Και ναι, πώς είχε χτυπήσει το πόδι του, δεν θυμάμαι. Με ποιο τρόπο. Περίμενε, τι είχε γίνει. Το πόδι με ποιο τρόπο το είχε χτυπήσει. Πραγματικά Είχε προλάβει και του το είχε κόψει. Πώς το είχε χτυπήσει, ρε φίλε. Αποκλείεται μου το, νομίζω δεν το έχει κόψει. Όχι, δεν το είχε κόψει. Κάπως το χτύπησε, αλλά δεν θυμάμαι πώς. Βέβαια, θα το τσεκάρουμε και εμείς κάποια στιγμή στο προηγούμενο. Έλα ρε φίλε. Έλα, exit. Όχι. Αν και φαίνεται χειρότερο από εκεί, έδωσα. Όπα. Τι. Πέταξα μια μπαταρία τίποτα, έτσι, χωρίς πλάκα. Ωραία. Τι είναι αυτό πάλι, ρε μαλάκα. Μια κουζίνα. Για με το. Α, λογικά από εδώ πάω. Φάρε, πούστη.
Τι μπαίνει και στο. Τι είναι αυτό, Όχι, ψυγείο. τουαλέτες δεν είναι. Ψυγείο, δεν ξέρω, είναι ψυγείο. Κάτι τέτοιο. Οπα. Λογικά από εδώ πρέπει να πάω. Δεν θα το προτιμούσα. Όχι. Ούτε εγώ, αλλά. Ζωντανός μπορεί να είναι. Από εδώ όμως ναι. Όπα. Ναι, και την Και πρέπει πες μου ότι. Έλα ρε μαλάκα. Μην κουνηθείς. Θα σε πιάσει το πόδι. Α, και βγαίνουμε εδώ τώρα. Θα σε Τέλεια. πιάσει το πόδι. Α, εντάξει. Κανόνισες, σε βλέπω. Εντάξει. Σωθήκαμε για την ώρα. Τι κολλάει. Το ίντερνετ. Πες να είναι και το κινητό μου είναι αυτή την πλαγιά. Το κινητό σου όντως είναι λίγο αργό. Πες να είναι και το κινητό μου. Δεν φαίνεται να κολλάει, φαίνεται να πηγαίνει μια χαρά. Καλά βλέπω να πηγαίνει το παιχνίδι. Τι σκηνικό είναι αυτό. Κακό σκηνικό. Don't look. Γι' αυτό πάμε στο κέντρο να δούμε τι έχει, Γιάννη. Α, ναι. Sorry. Έχουμε και το πρόβλημα με το μικρόφωνο. Ναι. Τι είναι αυτό. Παναγία. Από εδώ. Όχι ρε μαλάκα. Είναι αυτός ο ψυχοπαθής πάλι, σας παρακαλώ. Όχι πάλι, αυτός έλαξε. Κολλάτε με αυτόν, δεν μπορώ άλλο. Δεν έχεις κλείσει το Steam. Έχει κάπου να κρυφτούμε. Δες τις ντουλάπες, όλες τις ντουλάπες. Εσύ κάτσε λίγο. Α, δεν μπορώ από εδώ. Άστο. Όχι, τώρα θα το βλέπουμε, δεν πειράζει. Πού στο διάλογο. Ανοίγει αυτό. Ανοιχτή νομίζω είναι. Ναι. Τρέχα, φύγε. Ωρε φίλε. Φύγε, μην το σκέφτεσαι. Εκεί θα πάμε. Εκεί θα πάμε. Νομίζω ναι, όντως. Εκεί θα πας, δεν έχει τίποτα. Έλα, ανοίγει η πόρτα, σίγουρα ανοίγει. Έλα. Τι sounds είναι αυτά, ρε φίλε. Και έχω βάλει και καλά ακουστικά σήμερα, όχι την προηγούμενη φορά. Αν δεν πετάξει καν τα βάνη, μην. Τι sounds είναι αυτά. Ξεκολλάτε. Ναι, ισχύει. Αγχώνομαι. Κι εγώ. Μπούλο. Πόρε μαλάκα, έλα. Κυνηγητό. Μην γαμιέσαι. Ο άλλος είναι ανάπηρος ρε φίλε. Άξι την κολόπορτα. Φύγε ρε μαλάκα κι εσύ. Να μην ξέρεις από πού να πας Τρόμαξα γάμο το. Τέλεια, πού πάω τώρα. Ψάξε εγώ, σου πω. Θα παίξεις κυνηγητό μες στην τάξη. Ωρε μαλάκα. Ω σε γαμίσω. Στο διάλο ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό το πράγμα. Ωρε πουστή. Δεν ξεκινήσαμε καλά. Καθόλου. Δώσε με ένα jumpscare. Ρε φίλε, γιατί κυνηγητό πάλι. Δεν μ' αρέσει. Πώς το λένε. Κάπου εκεί δεν ήρθε. Ναι, από εκεί ήρθε, τρέχα. Τρέχω ήδη. Τι τώρα δεν μας κυνηγάει. Α, τώρα έχει κάνει save και δεν μας έχει δει ρε μαλάκα. Παίζει, ναι, παίζει να Καλό, κάνει μαλακία. καλό, καλό. Παίζει να κάνει μαλακία. Πριν μας είδε και άρχισε να μας κυνηγάει. Λογικά, ναι, λογικά παρακολουθεί και πριν με είδε. Ήμουν τόσο. Ή και όχι. Τρέχα. Άντε χαμίσου ρε! Ω μαλάκα! Ωρε μαλάκα! Από άλλο Ωρε μαλάκα! Πω! Ρε πούστη! Ακόμα δεν καταλάβω που πρέπει να πάω ρε φίλε. Να μην βλέπεις τίποτα, να ανοίγεις μαλάκα το φακό και να πω ρε πούστη! Ρε τον άκουγα, αλλά νόμιζα κάπου από πίσω μου είναι και αυτά και λέω Και εγώ χαλαρά. από την άλλη Και φορά ανοίγω το από εδώ φακό. έφερε, και περίμενα να είναι από εκεί. Ναι, τι φάση, γιατί ήρθα από εκεί τώρα. Τι γίνεται. Μα οι παλμοί μου δεν ξέρω πόσο έχουν πάει. Νάτος εδώ είναι. Λογικά. Ναι, να το είδες, άνοιξε η πόρτα. Νάτος τον είδα. Κλείσε. Τα ματάκια που είδες κι εσύ, Εκεί πήγε ο crazy bitch. Δεν έχει κάτι να βάλω μπροστά στην πόρτα ρε φίλε. Όχι. Και τώρα δεν με βλέπεις. Τον ακούω. Εντάξει, με κουνιέσαι. Δεν έχω σκοπό. Μες τι κάνει. Κουνιέται έτσι. Θες να φύγεις. Τι λες. Έφυγε.
Δεν έχω ιδέα. Όχι. Όχι, τον ακούω. Τι μου. Πρέπει να είναι κάπου εκεί πέρα. Τι φας, πού είναι? Α, καλά, έχει. Και τώρα κοιτάς πίσω σου, ξέρω εγώ. Ντου. Ντα! Και μετά, γεια παιδιά, αυτό το live stream. Δεξιά μου θα είναι, πού θα είναι. Νάτος. Α, να, από την πόρτα. Τη είδα για την πόρτα. Είσαι τόσο μαλάκας κι εσύ. Πρέπει να πάω από εδώ. Μπαίνει μέσα. Μαλάκα, την ώρα που άνοιγε την πόρτα. Έλα, ξεκόλλα! Έλα ρε μαλάκα! Μην με πετάξεις τώρα. Είμαι τραυματισμένος. Δεν είναι δίκαιο. Ισχύει, όντως δεν είναι δίκαιο, ρε φίλε. Γεια σου. Την πόρτα στα μούτρα. Ναι, καλά. Και τώρα από εδώ που πάμε. Και δεν μπορώ να τρέξω κιόλας. Πόσο καλό. Να μπω εδώ μέσα. Όχι. Ρε φίλε, προτιμώ να με πιάσει χωρίς πλάκα. Δηλαδή έλυσε αυτό το πράγμα. Δεν πάει. Πιάσε μάτι. Έπρεπε να πάω από εκεί που είναι αυτός. Γι' αυτό ήθελα να μπω στην άλλη πόρτα εκείνη δεξιά. Ναι, δεν είδες ότι έχει. Αριστερά έχει κι άλλη μία πόρτα. Εσύ έφυγες δεξιά. Από εκεί που είχα δοκιμάσει και πριν νομίζω. Ναι. Νομίζω πρέπει να πάω από εκεί πέρα που ήταν ο άλλος. Γιατί από εκεί δεν είχα πάει. Ωραία, ξεκινάμε. Θέλουμε λίγο φωτισμό. Για το αλλάξεις. Ναι. Κάτι λίγο έντονο. Άσπρο. Μπας και φανούμε λίγο. Πάλι. Νομίζω με είδε. Κρύψου κάτω από την έδρα. Ο γαμώτο. Πριν δούλεψε, τώρα δεν ξέρω. Ωραία, έλα ρε μαλάκα. Ξέρω ποια είναι από πίσω ρε. Αριστερά είναι ρε πούστη. Α, φεύγει. Πόρε πούστη. Νομίζω έφυγε. Έφυγε. Πάμε έτσι καλύτερα, λέω. Κακή ιδέα. Δεν νομίζω πρέπει να πάω εκεί πέρα που δεν νομίζω. Δεν το δοκιμάσαι. Από εδώ ήρθα ρε. Πού εκεί εγώ. Να εκεί πρέπει να πάω, εκεί που είναι ο άλλος. Άντε πάνε εκεί τώρα. Να εκεί πρέπει να πάω. Α, όχι κάτσε. Όχι εκεί, εδώ στην πόρτα. Εδώ με έχεις πει εσύ. Μην με έλεγες. Εδώ κι άλλη μία που είχε από τα αριστερά σου. Είναι πίσω. Δεν πρέπει από τα αριστερά. Ναι, αυτό. Εκείνη η πόρτα ήταν πίσω. Ναι, αυτό είναι το Όχι θέμα. εδώ. Τώρα ήταν πίσω, γι' αυτό δεν πήγα από εκεί. Κοίταξε, άμα χάσουμε θα το δοκιμάσουμε. Έλα, ξεκόλλα. Έλα ρε μαλάκα, ξεκόλλα. Θυμάσαι εκείνη η πόρτα που μου έλεγες, νομίζω είναι καλή ιδέα. Εκεί, από εκεί, από εδώ. Αυτή. Κάτσε την κλείσουμε και αυτήν, κλείσε. Εδώ και δεν ξέρω μετά που. Α, από εδώ ήρθαμε ρε μαλάκα. Τέλεια. Rest in peace. Κρύβομαι. Τώρα δεν με βλέπεις. Κατάλαβες. Άρα από πού πρέπει να πάμε, δεν έχω Ναι, καταλάβει. εκεί που είναι αυτός. Λογικά. Ναι, κάτσε. Το κινητό που βόσκει. Α, Έχω μήνυμα. Για πιάσε λίγο το κινητό. έλα. Ο Ηλίας. Ναι, Ο Λιάκος. Να τον πω να έρθει. αν θέλει. Λίγουμε πόρτα. Πάλι εδώ. Δεν Γεια σου. ανήκω πουθενά. Άντε, γεια. Και κρυβόμαστε. Μαλάκα, γιατί τα κάνω αυτά τα sounds. Ναι ρε μάνα. Πετάγομαι από το... Πιο πολύ φοβάμαι από το sound παρά από το παιχνίδι. Πάρε, πούστη. Darling, let's not be ridiculous. Just come out and let's talk about it.
Εντάξει, ο τύπος πρέπει να είναι γκέι, ρε φίλε. Δηλαδή, πηγαίνει με άντρες. Δηλαδή, σε φωνάζει αγάπη του, μωρό του. Δεν ξέρω. Γιάννη, Κοίταξε, μωρό μου. εδώ λέω ψυχολογικά. Απέναντι, η πόρτα απέναντί σου ανοίγει. Sorry. Εντάξει. Λες να πρέπει από πουθενά από εδώ, γιατί το είχα τσεκάρει, αλλά... Δεν φαίνεται να έχει κάτι από εδώ. Δεν έχει... Όπα, μπαταρία ρε φίλε. Τα καλά, μην τα αφήνουμε. Αυτή η πόρτα δεν ανοίγει. Είναι από εκεί που ήρθαμε. Όπου, να τους. Ωραία, και τώρα. Εδώ... Ωραία. Μην έρθεις από εδώ, σε παρακαλώ. Πάνε αριστερά, έλα, στρίψε. Την πουτσίσαμε. Αν έρθει, δεν με είναι εδώ. 3. Όχι, έστριψε. 2. Έστριψε. Ναι, Ευκαιρία να φύγουμε. αυτό. Λέω να τρέξουμε. Κάτσε και μετά βγαίνουμε εδώ πέρα, σοβαρά πάλι πίσω πήγα. Τι γίνεται ρε φίλε. Και πού να πάμε από εδώ δεν είχε κάτι, περάσαμε από εδώ. Τι κάνουμε την κάμερα. Κάπου προς τα εκεί, αλλά κάπου αλλού, δεν ξέρω. Δεν θα πρέπει να πάω από εκεί. Ναι, αφού από εδώ δεν ήρθαμε. Δεν είμαι σίγουρος αν ήρθαμε από εδώ. Α, από εδώ. Τι τώρα με είδα, ας πούμε, από 500 χιλιόμετρα. Έχει ακτίνες ισχύ ο τύπος. Ωρε μαλάκα! Πρέπει να φτιάξουμε το πόδι μας. Δεν γίνεται αυτό, δεν μπορώ να τρέξω. Γάμισε. Ήταν σχετικά εύκολο, δηλαδή μπορείς να το ξεφύγεις εύκολα, δεν μπορώ να τρέξω τώρα. Εδώ μας βρίζει ο Κώστας. Μας. Τι έγινε. Σοβαρά μιλάς τώρα! Όντως. Έλα, ξεχόλα! Άντε γαμίσου εσύ. Πουστάρα. Εσύ πού παίρνει το κλειδί. Λες να... Του το δίνεις και σε αφήνει ήσυχο. Ναι. Μπαταρία είχε ρε το είδα κι εγώ. μαλάκα. Είδες κι εγώ την είδα, απ' την άλλη μεριά. Πρέπει να πας μέσα από το Λες να... θερανείο. Αυτός που είναι. Αυτός είναι από κάπου που πες να έχετε από εδώ. Λες να Όχι, κρυφτούμε εδώ. Να μας χάσει και μετά να Α, μας φύγουμε. έχασε. Μας έχασε. Όντως. Ποια πόρτα ανοίγουμε με αυτό το κλειδί. Όχ. Κρύψει την τουλάπα. Κάπου. Ωραία. Και εδώ μας κάνει. Λίγο λαγκάρουμε, δεν ξέρω Αυτό γιατί. σε λέω, φαίνεται drop frames. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Να φταίει το ίντερνετ. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω, όχι. Τόσο και αν έχει θέμα το ίντερνετ τώρα. Ναι. Αν και όχι, δεν έχει σημασία με αυτό. Αν είδε θέμα το ίντερνετ θα Πώς κολλούσε. είναι το κινητό σου κάτι. Ξεκόλα, πώς με είδες τώρα! Έλα, έχω βρει το κλειδί, έλα το κλειδί. Μη, έχω βρει το κλειδί, μην το κάνεις. Απάντηση. Σαν τη μάνα μου κάνει όταν βλέπει τους βαθμούς μου. Τι έγινε, μην το κάνεις. Τι φας με αυτό το teleport. Δεν ξέρω. Το Δηλαδή, teleport γενικά το έχει στο Outlast. Για να με βρει έπρεπε να πάρω το κλειδί, ξέρω εγώ. Και τώρα δες. Τώρα δούμε εδώ, να τους. Τι φάση. Κάνει τον κύκλο το παλικάρι. Κάτω, εντάξει. Τον άκουσα, έρχεται. Ωραία. Τέλεια.
Έφυγε. Οκ. Δεν έφυγε. Πού μπαίνει αυτό το κλειδί, ρε φίλε? Στον κόλο μας. Έλα, θα τον ακούω. Άρα δεν πρέπει να ξαναπάω από πίσω και να έχει τίποτα καμία πόρτα. Πού ρε Δεν μαλάκα? πρέπει να ξαναπάω από εκεί και να Από έχει μια εκεί. πόρτα. Ναι, έτσι σκέφτηκα. Για πάμε να δούμε. Αυτή. Λες, όχι. Ας την κλείσουμε καλύτερα εδώ πέρα, να μας πιάσει πολύ. Και τώρα, you belong to me. Άντε, γεια. Εκεί, μία σαν λες. Ναι, αυτό σκέφτηκα. Γιατί... Από Άλλη εδώ πόρτα. ήρθαμε, από εδώ δεν ξέρω. Όχι, από εδώ δεν είχαμε έρθει. Και από δεν- εδώ δεν ήρθαμε. μπορούσαμε να μπούμε. Αλλά δεν Την άλλη, παίζει. την άλλη δίπλα σου. Ούτε. Όχι, Ναι. ναι. Έχω πράγματα μπροστά, δεν παίζει να μπορείς να τις ανοίξεις αυτές. Τι φάση, Έχει πράγματα, εκεί ναι. είχαμε βγει, λες να πρέπει να πάω από εκεί. Από πού ρε πούστη. Να, δεν τσεκάρει. Πάμε από εδώ. Α, κάτσε. Οπ, όχι. Όχι. Πρέπει να πάμε από εδώ γιατί εγώ από εκεί πίσω δεν ξέρω να πάω γιατί θα μας έρθει από πίσω. Αυτός που είναι τώρα. Οπ, νομίζω δεν τον είδα, δεν ξέρω. Οκ. Ρε φίλε, πού είναι η πόρτα? Εκεί να είχε τίποτα άλλο. Πού στο διάλογο είναι αυτός τώρα. Δεν έχω ιδέα. Τα μέσα είχαν μπει νομίζω, δεν είχαν μπει. Ναι. Πάμε να ξαναδοκιμάσουμε. Θα μπει. Άντε. Τι ακούγεται. Αυτό δεν ξέρω. Μουσική είναι αυτά, έτσι είναι. Εσύ γρατζουνάνε. Ναι. Κιθάρα είναι. Μπασκέ, όχι. Πέφτω, έρχεται. Με είδε! Τι λες τώρα? Από εδώ τι έχει. Α. Τι. Γρήγορα, μπες. Πες μου ότι πρόλαβε. Νομίζω πρόλαβα. Και τώρα είναι για αυτή την τουλάπα, ρε. Να είναι η μόνη που θα ανοίξει, ξέρω εγώ, ναι. Oh. Πάντα μία ανοίγουν, να ξέρεις, πάντα μία τουλάπα ανοίγουνε. Ναι. Ωραία, πούστη. Την άλλη φορά θυμάσαι, κρυφτήκαμε στο ντουλάπι και έριξε τον ντουλάπι κάτω και μας πήρε μαζί του, ρε Μάγα, ναι, μαλακό. ό,τι να είναι. Και μετά δεν θέλω να θυμάμαι τι έγινε. Ούτε εγώ. Είναι πολύ κακή η στιγμή. Έλα ρε φίλε, ξεκόλλα! Θα κλείσω την πόρτα και θα κοιτάω από εδώ πέρα. Και αν πάει να ανοίξω εγώ τουλάπα δίπλα μου. Δεν με είδε, σε παρακαλώ. Με είδε. Δε καλά. Με είδε. Δεν το Με είδε, προλαβαίνεις. Με είδε. Δεν σε είδε. Θα είχε άλλη μουσική. Δεν σε είδε. Ναι, δεν με είδε, αλλά... Θα είναι η μόνη ντουλάπα που θα Θέλω ότι ανοίξει. πρέπει να βγω την ώρα που είναι εκεί. Βγαίνω τώρα. Και απλά έχω πεθάνει αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν πρέπει να ανοίξουμε εκείνη την πόρτα. Όχι, αυτή πρέπει να ανοίξουμε. Έλα, το κλειδί τι κάνει. Τι Έχει φάση. σταμάτησε η μουσική. Μ' άφησε. Καλό αυτό, αλλά για πόσο δεν ξέρω. Και το κλειδί που μπαίνει. Αυτό είναι το θέμα, δεν ξέρω. Δεν πρέπει να πάω από εκεί πάνω πάλι. Το πήρε το κλειδί αυτή τη φορά. Ναι. Λες να ήταν από αυτή τη μεριά καμιά πόρτα που να είχε κλειδί. Και δεν το σκεφτήκαμε τόση ώρα. Saving, ναι! Ναι! Ναι, ρε φίλε. Ο μόνος που έπρεπε να πάω εκεί ήταν για να πάρω το κλειδί, ρε φίλε. Δηλαδή, εντάξει τώρα. Όσο μακριά από αυτό τόσο καλύτερο. Δεν ξέρω ποιο είναι, αλλά και το game φαίνεται να πηγαίνει τόσο καλά, ρε φίλε.
Σε γαμίσω, μα με τις ανοίξεις. Πώς την άνοιξες την πόρτα? Έχουμε τους άλλους που μας τρομάζουν όλη την ώρα, έχουμε και εσένα. Α, Exit. αυτό. Πες Για μου ότι το- ανοίγει το exit. Ναι. Ναι ρε φίλε. Έλα ρε Τώρα, μαλάκα. έλα, τέλειωνε ρε φίλε, τέλειωνε. Άνοιξε την πόρτα του έξοδος. Πάλι θα με πιάσει. Κάποιος να το χώσει καν χαστούκι. δεν Έλα ρε μπορώ άλλο. μαλάκα τώρα. Κάποιος να το χώσει καν χαστούκι. Γιατί δεν μπορώ ρε άλλο. φίλε. Στοίχημα κάποιος να το σκοτώσει ρε. Ή τουλάχιστον έτσι εύχομαι να γίνει. Κι εγώ. Με κρεμάει. Θα με κρεμάσει ανάποδα. Όχι ρε. Εντάξει, όχι ανάποδα τουλάχιστον. Heavier than you look. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary. Φας, έπεισε το ταβάνι. Hold still. Ναι. God damn it, what are you? Ah! Oh, damn it, darling. No, you need to behave. Προσπαθείς να ζήσεις αυτή τη στιγμή. Κρεμάς αυτόν. Πες μου τι έγινε, σε παρακαλώ. Αλήθεια. Πες μου τι έγινε, σε Ναι, ρε, παρακαλώ. Πες πούστη. μου τι έγινε. Ναι ρε φίλε. Όχ. Been beautiful. Τον κρέμασες και κάπου καρφώθηκε. Ναι, κάτι είπε. Καλά να πάθεις. Ναι ρε πούστη, έτσι εκεί. Τέλος ρε φίλε. Το έδειξες αυτό εσύ. Ναι, το είδα και εγώ αυτό. Δεν πρόκειται να με αφήσεις να βγω, δεν πρόκειται να με αφήσεις να βγω. Θα βγει, σε παρακαλώ. Δεν είναι αθάνατος, θέλει δεν θέλει. Ας πεθάνει μια φορά. Και μου πέσει κάτι στη γωνία τώρα. Έλα ρε, σε παρακαλώ. Όχι. Όχι από Καλά αυτήν, πάμε, από αυτήν. Καλά πάμε. Γιατί σταμάτησε η μουσική. Saving. Πες με τερματίζεις σε παρακαλώ. Όπα, κάτσε. Δέσε λίγο έξω από το παράθυρο. Πήρε φωτιά ρε φίλε. Πήρε φωτιά. Πήρε φωτιά το σπίτι τους. Έτσι. Σε παρακαλώ. Να είναι το τελευταίο. Και πραγματικά εγώ παίζει να μην ξαναπαίξω Outlast μετά από αυτά. Ήταν το χειρότερο Outlast. Για ένα είμαι σίγουρος, δεν θα έχει καλό τέλος. Λες. Λες να μην ζήσει δηλαδή. Δεν νομίζω. Στα προηγούμενα δεν έζησε. Όχι, στην προηγούμενο δεν έζησε. Κάτσε, γιατί με έκανες να πω το τέλος. Όντως. Κακό αυτό. Τουλάχιστον σε αυτό να ζήσει ρε φίλο ο άνθρωπος. Όπα. Είχε τηλέφωνο μέσα. Όπα, φέρε μου την μπαταρία. Γιατί νομίζεις ότι το να βρίσκω μπαταρίες δεν είναι και τόσο καλό. Δεν ξέρω. Notes τι είναι. Όχι, λογικά είναι documents. Beyond Hope, δεν ξέρω. Βαριέμαι. Αυτό θα είναι κακό. Όπα, κάτι άκουσα. Κι εγώ. Δεν μπορώ να τρέξω, κανονίστε. Το νιώθω, θα είναι κακό. Μην ανοίξει την πόρτα. Δική σου είναι αυτή. Αυτή. Όχι, νομίζω αυτή με είχαν σκοτώσει την προηγούμενη φορά. Δεν είμαι σίγουρος. Αλήθεια. Παίζει. Ναι. Όχι ρε φίλε, θα είναι πάλι εκείνο μάλλον εκείνη η ψυχαναγκαστική έτσι που έχουν πάθει κάτι από τα πειράματα. Από εδώ ήρθαμε νομίζω. Αλλά parkour κάνει ακόμα, Κάποιος ανοίγει την πόρτα, κάποιος έρχεται. Ναι, το ακούω. Κάποιος προσπαθεί να σπάσει μια πόρτα. Νομίζω ότι την έχει σπάσει ήδη. Μάλλον. Ω, τι ωραίο είναι αυτό, μου άρεσε. Α, άλλο είναι αυτό. Νόμιζα ήταν από εκεί. Έτσι, ωραίο παιχνίδι, ναι. Και τώρα πετάει Ήρεμα, το έτσι παράθυρα, ήρεμη Πετάει το μουσική. τζάμι, μαλάκα. Μη σηκωθείς. Μη σηκωθείς. Α, εντάξει, τι λέω, ρε φίλε, θα σηκωθεί. Όταν μαθαίνεις τη λογική του Outlast, μη σηκωθείς. Όπα. Ήμουν στην αρχή. Περνάω πάνω. Όχι, δεν περνάω πάνω. Α, νομίζω έχει από εκεί. Ναι. Καλό.
Πού το θυμόσουνα? Στην αρχή ήταν έτσι. Α, Παρόμοιο δηλαδή, ήταν αυτό το σημείο παλαιολόγιο το σημείο. Τώρα πάω προς το κέντρο του ψυχιατρίου, πώς το πω. Ναι, το θυμάμαι. Τα σανσέρ που έπρεπε να πάρεις το κλειδί για να δουλέψει και να φύγεις και καλά, αλλά δεν πρόλαβε. Όχι, είναι άσχημο το σημείο, είναι πάρα πολύ άσχημο αν είναι όπως το προηγούμενο. Κάτσε, και πού πάω τώρα? Α, λες. Εδώ. Θυμάσαι ποιος έρχεται από εδώ, Ναι, αλλά αυτός δεν είναι εδώ. Ξέρω, glitch, περνάω πάνω. Όπα. Όχι, ψηλά. Θυμήσου λίγο ποιος έρχεται. Μόνο αυτό σου λέω. Όπα. Δεν πάω πάνω, νομίζω. Θυμάμαι ότι ξέρω σίγουρα τι θα γίνει, ρε φίλε, το λέω. Ξέρω τι θα γίνει. Μήπως δεν πρέπει να πάω κάτω τώρα, έλα, ξεκολλάτε. Ξέρω τι θα γίνει, ρε μαλά. Α, εδώ είναι το βασικό τέτοιο. Δεν πάω πιο κάτω, ξεκόλλα. Δώσ' μου ένα κλειδί κάτι, πιο κάτω δεν πάω. Mr. Park. How the fuck are you still alive? Still alive. Let's make a deal. You help me. I'll help you. God, I'm stuck like a pig. Οπα! Έλα, ξεκόλλα. Χώσ' του καμία. Μην τα κάνεις αυτά. Παίξε λίγο ξύλο, ρε φίλε. Μην τον αφήνεις με μαχαίρος. Ναι, μαλάκα, πραγματικά. Έτσι, εγώ να τρέξω τώρα, έλα. Σήκω, τρέχα. My goodness. Αυτός αν σε πιάσει, δεν υπάρχει να ζήσεις. Γίνεται κάτι τέτοιο. Οκ. Τώρα αυτός είναι μαζί μου, δεν είναι. Ή την έχω κάτσει. Κοίταξε, όσες φορές το συναντήσαμε αυτό, δεν μας πείραξε. Συνήθως, ναι. Να βλέπεις την έξοδο, ρε μαλάκα, και να μην μπορείς να φύγεις. Πλάκα, δεν ήθελα να πει να κάτω, χωρίς πλάκα. Είδα έναν παιδί πεθαμένος στην προχωρήση. Ναι, και εγώ περίμενα πεθαμένος να είναι. Ναι. Περίμενε. Και τώρα με σκοτώνουνε, ρε. Θα είναι πολύ fail. Δεν θα μ' αρέσει το τέλος έτσι. Δεν σου ωραία γραφικά που έχει εδώ πέρα. Ναι, είναι ωραία. Το τελειώσαμε. Σε παρακαλώ. Μπαίνει στα μάξι και φεύγει. Ναι, τόση ώρα γιατί δεν παίρνουν αυτοί. Τα μάξι, ρε μαλάκα. Ναι, το δικό μου είναι αυτό. Από το πρώτο Outlast. Ναι. Ναι, ρε φίλε. Θυμάμαι αυτή τη στιγμή που αντί να έμπαινε στο αμάξι, κατέβαινε, έπαιρνε μια κάμερα και πήγαινε μέσα σε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν το είδες. Τη σκιά. Ναι. Φίλε, προτείνω να βάλεις πρώτη, τέταρτη. Πλησίασε. Θεέ μου. Δεν πρόκειται να ζήσω. Δεν πρόκειται να ζήσω. Καλό. Φύγε! Έτσι, μπράβο. You press that button. There's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoics with resources you're too moral to imagine. Αυτός είναι... Μη βοηθήσει το πρώτο. You care about your wife, your child. There'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you? Α. Και τελειώσαμε! Άντε, γεια ρε φίλε! Είχε καλό τέλος, το πιστεύεις? Εγώ όχι. Πρώτη φορά έτσι ρε φίλε, το είπα εγώ! Τι?
Το είπα ότι έζησε για πρώτη Ναι. φορά. Άντε στέλια, άντε γεια. Άντε γεια. Τέλειωσε. Άντε γεια. Έστειλα 2 μηνύματα κατά λάθος. Τι λέω αυτό ακόμα, έχουμε ακόμα λίγη ώρα. Εντάξει, γιατί κολλάει δεν καταλαβαίνω. What's up, niggas? Πάμε τώρα ένα λολάκι. Πάμε λολάκι. Δεν ξέρω. Δεν έχουμε ψήσει. Δεν έχουμε ψήσει νομίζω. Κάτσε λίγο να τσεκάρω κάτι. Βασικά 2 δεν έχεις τώρα ψήσει. Αν το laptop και να το... Ναι. κάπως έτσι. Γιατί μου άνοιξε 2. Νομίζω ξέρω γιατί ίσως να κολλούσε. Ή όχι. Bug. Γιατί μου έχει 2 ρε φίλε. Ωραία, τώρα έχω μία κομπλέ. Εσύ πως είχα update το ρυθμικό της ράδιο, της AMD. Αλλά, Έχει update. Χαμό το. το κλεισες. Όχι. Όχι, κομπλέ είναι. Παιδιά, συγγνώμη με ακολούσε. Τώρα μας έχουν μείνει γύρω σε 20 λεπτά. Τι κάνουμε? Δεν ξέρω, θες κάτι να κάνουμε? Το κλείσουμε, τι να κάνουμε? Δεν έχω ιδέα. Πήραν μεταξύ από τα 6 από τα 14, όπως βλέπω εδώ πέρα, επιτεύγματα. Να μισό το. Το τελευταίο επιτεύγμα λέγεται Whistleblower, μάλιστα. Όντως. Ναι. Καλό. Και στην είπα παίξουμε ένα ματσάκι last man standing άμα είναι. Έτσι απλά για να παίξουμε. Να μην το κλείσω εδώ, δεν λέει. Κάτσε να το ρυθμίσω κιόλας. Όπα. Ωραία. Κάτσε. What's up? Λοιπόν. Κάτσε να ανάψω λίγο ένα φως. Να Ναι, βλέπουμε. άναψε ένα φωσί. Γιατί θα είναι τόσο game. Ναι, δεν παίζουμε χώρο τώρα για να Τώρα παίζουμε horror. Ναι, πρέπει να έχει lag από το ίντερνετ νομίζω. Είχαμε lag. Το λες αυτό. Αυτό και συνήθως πρέπει να είναι Ναι. πράσινο για να είναι καλό. Γιατί είναι κόκκινο δεν ξέρω. Πόσο Mbps πιάνουμε? Όπα, αυτό γιατί κολλάει. Αποστάλη! Κάτι παίζει με το ίντερνετ. Από τώρα σαν να φτιάχνει. Κάπως. Εντάξει, πήγε πράσινο. Εκεί είναι. Ναι. Συνήθως είναι τόσο πράσινο. Λοιπόν. Νομίζω δεν έχει ιδιότητες μου, φαίνεται περίεργο. Α, fail. Ιδιότητες. Κάτσε να ανοίξω το... Έχει update, σοβαρά μιλάς τώρα. Νομίζω σχεδόν Ρε τελείωσε. φίλε, update έχουμε το Α, γι' PC σου. αυτό λαγκάρω. Πες μου τι κάνει το update. Την Ναι, ώρα που παίζαμε. όχι τώρα το βάλω. Α. Τερματίσαμε το Outlast. Nice. Σταματάς μας, Χριστέ Μπούτσο. Official έχω τερματίσει όλο το ένα μαζί με το DLC που έχει. Καλώς. Για το 2 δεν ξέρω αν θα το παίξω. Να δούμε. Λογικά τώρα θα γίνει τα βιντεό, παίξω κάνα ματσάκι να το κλείσουμε μετά άμα είναι. Τι θα κάνουμε? Λογικά παίξουμε ένα μάτς, ξέρω, last man standing, έτσι μετά το κλείσω άμα είναι το live stream. Οκ. Πω δες πως πάει το update, θα το κουπανίσω. Το τσιγέλι. Ωραία. Πάω να κοιμηθώ. Τι βλέξεις. Όχι, δεν κάνει. Α, το iPhone. Δεν παίζω βουλευτικό. Αχα. Εγώ τώρα τι κάνω. Πουθενά. Οκ. Εσύ το είπες, δεν είπα εγώ.
Λίγο ακόμα. Ωραία καρέκλα αυτή, ρε. Ναι, ρε. Στην Καβατζό, στην τώρα σπίτι. Πώς την πήρες? Στη γριά δεν ξέρω. Από τις 60 νομίζω. Μια χαρά είναι. Ο Αλέξης πώς είχε πάρει τέτοια, 200 κάτι. Την πήρε πρώτη φορά 150 νομίζω. Α, ναι. Έλα ακόμα λίγο από 2 ώρες να κάνω το update. Επειδή τώρα έχω το live stream εδώ ξεποζορίζεται. Δηλαδή τώρα σκέψω έχω Twitch σε κινητό. Διαφορετική συσκευή να παίζει στο live stream. Έχω τον υπολογιστή που κάνει live stream. Κάνει update αυτό εδώ πέρα. Και το Twitter μετά να μπορεί να τα βάλει πέρα. Το έχω υπερφωτίσει τώρα. Δηλαδή 500 συσκευές και από έξω είναι και άλλο άτομο. Your phone. Παρεμβολές. Α. Από φόρτιση. Έτσι πάμε play. Α, πάλι αυτό. Στην ουσία το last message γίνεται το PUBG των φτωχών, για όσοι δεν ξέρετε τι είναι το PUBG. Ναι, Player Battlegrounds. ήταν φάση όπως Overwatch Paladins, τώρα κάπως αυτό. έτσι. Υπάρχει κι άλλο ένα παρόμοιο με το PUBG, πώς λέγονταν τώρα. Α, το Fortnite, ναι. Λοιπόν, θα βάλω τον ήδη. Εσύ γιατί μου το βγάζει αυτό το θέμα. Τι είναι με αυτό. Ωραία, πάμε εδώ. Ιδιότητες, θα μου το βγάζει. Α, να το, κομπλέ. Να το. Βλέπετε λογικά. Όχι λογικά, βλέπετε. Θα παίξουμε ένα game έτσι. Και μετά το κλείνουμε. Εγώ κάτσω κολβαρά, λίγο με κινητό. Ναι, αν θες να κάτσεις εδώ πέρα, ίσως κάτσεις εκεί, ξέρω. Θα κάνει παρεμβολές, γι' αυτό δεν έχω κοντά. Α, ναι, ισχύει. Βάλω και λίγο μουσικούλα να με βαριέστε. Λοιπόν. Μπα. Έχεις μονάδες. Έχεις μονάδες. Όχι. Τον Ηλία. Τι? Πάμε τον Ηλία. Έχω τηλέφωνο, μονάδες δεν έχω. Ωραία. Τι θα έρθει, θα έρθει. Δεν ξέρω, δεν απαντάει τα μηνύματα γι' αυτό. Κάτι θα κάνει. Αν και νομίζω δεν θα έρθει, κάτι με έχει πει πριν ο Αλέξης. Παρκούρ. Δύο λεπτά για να ξεκινήσει. Να, έτσι είναι, ξέρω εγώ, όπως το βλέπετε. Free είναι το game στο Steam. Αν δεν είπα, λέω τώρα, λέγεται Last Man Standing. Πιθανόν πολλοί από εσάς να το ξέρετε. Εντάξει, πάλι βλέπω έχει κάτι lag το παιχνίδι που δεν θα πρέπει να έχει. Ναι, ισχύει, έχει ένα μικρό. Ναι, δεν ξέρω, κανονικά την φορά νομίζω δεν είχε. Όχι, δεν νομίζω, δεν είχε σίγουρα. Δεν είχε. Δεν ξέρω σήμερα τη φάση. Δεν μου φταίει και το κινητό, αν και δεν νομίζω. Θα το τσεκάρω μετά. Παίζει αυτή τα update, ρε φίλε, και θα νευριάσω μετά. Λες. Ναι, πιθανόν. Πάνικο. Έτσι πάμε. Θα βγάλω όλο το parkour τώρα. Και να φορά κάπου έχεις πέσει.
Τι είναι στην άλλη φορά. Την τελευταία φορά που παίξαμε έτσι μαζί είχε κάποιος πέσει. Σε ένα σημείο. Στο Κάπου- parkour. Ναι, κάπου εδώ. Συνέχεια πέφτει. Ναι, σε αυτά τα ξύλα ήταν. Τώρα το κάνω. Έλα. Εδώ τι έπρεπε να. Όντως. Ναι. Μαλάκα για το πούσι. Και είναι και δύσκολο αυτό μαλάκι. Αυτό. Το jump του είναι ό,τι χειρότερο. Εδώ πέρα δες τι έχει. Τάκ, τάκ, τάκ. Δηλαδή, ποιος Τι πρέπει σκέφτεται να αυτό. κάνεις. Να κάτσεις εκεί πάνω. Έλα ρε φίλε, ναι, να ανεβείς. Καμία Παναγία. Και θα σου δείξω, δες. Ένα εκεί, μετά εκεί, μετά εκεί. Μετά εκεί πέρα και ανεβαίνεις στο. Μετά ανεβαίνεις. Τι λέει, Α, μα, τι και είναι μετά αυτό. ανεβαίνεις εκεί πέρα στο ξύλο εκεί πέρα. Χειρότερο το Last of Us του GTA είναι. Δεν παίζει αυτό το ίδιο εδώ πέρα. Τουλάχιστον νομίζω αποκλείται αυτό τουλάχιστον. Το ίδιο. Κάτι παίζει τώρα. Δοκιμάσαι την άλλη φορά να το φτιάξω. Πάμε την μπαταρία μου. Πώς έχεις? 33. 33. Πού πλέεις ρε. Όχι και πολύ. Εντάξει. Το live μετά θα πρέπει να το δω με φορτιστή. Κάτσε το δεις. Ναι, 12 η ώρα. Α! Boxholics λες. Εννοείται. Και έχω το δικό μου στο live. Τι από εδώ βγαίνουν μπάτες να φωνάζουν. Τι βλάκεις. Μαλάκας είμαι. Τι φάση, τι κάνει ρε. Πάμε. Για από εδώ. Όπ, 600. Medikit. Ασπίδα. Κανένα όπλο όμως ακόμα δεν βρήκα και δεν μου αρέσει. Εντάξει, αυτό το παιχνίδι δεν έχω βρει ποτέ sniper όμως. Δεν το λέω ποτέ. Σαν κάποιον άκουσα ή όχι. Όπα, κάποιον βλέπω. Τέλεια. Εκεί παίζει να έχει όπλα. Πάμε. Jump. Ωχ. Ωραία φίλε. Νάτος. Έχει και όπλα. Από την έκατσα. Ωραία φίλε. Μην έρθει από εδώ μόνο. Κανένα όπλο δεν παίζει. Πάω γυρεύοντας αυτό, ξέρω. Όχι, είναι 20 πρώτα. Παίζει, ακούστηκε. Όχι. Να τους. Όταν με σνομπάρει ο Ηλίας μπορεί να της πάει, φίλε. Βλέπει τα μηνύματα στην ομαδική, τα μηνύματα που τον στέλνω δεν τα βλέπει. Πώς προσπαθείς να κάνεις φασαρία. Τες. Είναι τόσο γιοτάς έτσι, είναι τόσο άχρηστος. Μαλάκα, είναι τώρα πήγε πάνω κάτω, δεν με είδε ακόμα. Ωραία φίλε. Μαλάκα, μεταξύ μπήκα εδώ μέσα για να πάρω όπλα ρε και μόνο όπλα δεν πήρα. Τα είχαν πάρει όλα και ήταν μέσα και 2 άτομα κιόλας. Και αυτοί ένας είχε 2 όπλα, 2 τεράστια μαλάκα. Και άντε εγώ να πάω να πάρω όπλα τώρα. Από πού? Θα έχουν πάρει όλα μέχρι να φύγω. Πάμε να δούμε. Πέρα πες μου τι έχει ανοιχτό κτίριο.
Ναι. Δώσ' μου και ένα πλάκι τουλάχιστον, ένα πλάκι. Δεν έχεις τίποτα. Τίποτα. Ω, ναι. Ναι, ρε. Βρήκα. Και 4 σφαίρες, κάτι είναι κι αυτό. Πλάκα με κάνεις. Τον πήρα. Θα έβαζα το βλάκα που ήταν από πίσω μου, με ακολουθούσε. Τον ήπια. Είχε κάτι εδώ πέρα και παίζει να ήταν FK. Ωραία. Κομπλέ. Ω. Ή δεν άκουσα τίποτα, δεν μου φάνηκε. Κλείνουν τα όρια, όχι, ακόμα δεν άρχισε να κλείνουν. Πρέπει να πάω... Στο πρέπει να πάω. Είστε εκεί, ωραία. Πάμε, τρέξουμε. Κανείς εδώ, πάμε, συνεχίζουμε. Δεν θα πάω. Ή να πάω, δεν ξέρω. Πάω βασικά. Και έχουν μείνει 42 άτομα. 41. Painkillers βλέπω και όπλο, αλλά όχι όπλο δεν θέλω τώρα. Σου πάρει και αυτό δίνει μόνο. Πρέπει και rifle. Rifle now, aim. Όπα, γιατί μου φάνηκε σαν είδα άτομο. Στόχος, ο οποίος θα πει λογικά, όχι αυτό έχει 0. Μήπως αυτό. Κομπλέ. Ωραίος στόχος. Πού είναι το τηλέφωνο? Έξω. Ωραία, συνεχίζουμε. Τι είναι το barrier? Ωχ, πάμε. Ακούς? Έλα. Είσαι να πιάσεις γιατί κολλάει, έχω αυτό το YouTube. Εντάξει, δεν νομίζω να φύγει. Σου λέω δεν το υπολογιστής κάτι παίζει. Το YouTube να ξέρεις πάντα τραβάει. Ναι, σου λέω δεν το είναι πράσινο. Δεν έχει θέμα το Ιντερνετ. Το PC έχει κάτι. Ελπίζω το τηλέφωνο που έχω να ισχύει, μαλάκα. Τι? Ελπίζω το τηλέφωνο που έχω να ισχύει. Έχω και ξέρω και τα δύο. Τι εννοείς? Σοβαρά μιλάς Το τώρα. 77-12. Ισχύει. Έτσι νιώθω. Δύο άτομα. Όντως. Ναι. Ωραία. Κάποιος θα μπήκε από το live. Για όσους περιμένουν να δουν Outlast. Δύο άτομα είναι εδώ πέρα, ρε. Α, Εδώ δεν ξέρω. ναι, για όσους περιμένουν να δουν Outlast από εδώ και πέρα, το Outlast τελείωσε. Ναι, τερματίσαμε. Τερματίσαμε. Πέθανα. Αυτό πάει. Τέλεια. Έμεινα στους 34 κομπλέ. Όπα, λάθος. Εντάξει. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό το live stream. Ναι, αυτά. Ναι, τελείωσε ο Outlast. Πάει το Outlast, το Whisper DLC του Outlast. Ναι, αυτά. Θα
Τα πούμε άλλη φορά. Επόμενη φορά. Δεν ξέρω θα παίξουμε. Μπορεί πάλι χώρο, μπορεί κάτι άλλο, θα δούμε. Τέλος πάντων, αυτά. Τα λέμε. Bye.